Κυρίως από τα αριστερά με τις προωθήσεις του Σταφυλίδη. Αρχικά ένα σούτ από τον Ιμανί σε καλή θέση, όχι όμως με πολύ μεγάλη δύναμη. Η απόκρουση από τον Δάφκο στο 54, το δοκάρι από τον Σταφυλίδη. Εδώ το παιχνίδι να συνεχιστεί και ο Αθανασιάδης που βρίσκει τον Ιμανί. Ιμανί με πάλι το Σταφυλίδη για στήριγμα. Η πάσα στον αριστερό μπακ του Πάδης, που γύρισε πολύ γρήγορα και αυτός για να καλύψει το κενό του Σταφυλίδη που είχε κάνει την προώθησή του. Ιμανί. Θα είναι η πρώτη αλλαγή του ΠΑΟΚ στο παιχνίδι. Έτο με πολύ χώρο ο Ιμανί. Πήγε πάνω τον Καρακλίδης. Ιμανί με το δεξί 2-0. Αυτός είναι ο σκόρερ του δεύτερου γκολ για τον ΠΑΟΚ. Ιμανί που πετυχαίνει το πρώτο του γκολ με τον ΠΑΟΚ. Όπως και ο Παναγιωτούδης, έτσι και ο Νιμανί σε αυτό εδώ το παιχνίδι ανοίγουν λογαριασμό με τα αντίπαλα δίχτυα. Έφερε την μπάλα στο δεξί και αυτό ένα πολύ ωραίο γκολ, όπως και το πρώτο για τον ΠΑΟΚ, έτσι και το δεύτερο. 2-0. Και εδώ ο τρόπος με τον οποίο ο Νιμανί πανηγυρίζει το πρώτο του γκολ από μια άλλη οπτική γωνία. Ξανά και ξανά το 2-0 του Νιμανί. Σταφυλίδης που αλλάζει με τον Νιμανί. Στο 63 ο Παναγιωτούδης. Παναγιωτούδης που βρίσκει τρόπο να γράψει το όνομά του σε μια ακόμη φάση στο παιχνίδι. Πάμε στον Κωστή Μπότσαρη, ενώ ο ΠΑΟΚ έχει κερδίσει ένα που στο μεταξύ γύρισε. Νιμανί κάνει τη σέντρα σημαδεύοντας τον Αθανασί, παίζοντας 5,5 σεζόν με την φανέλα από τις 21 του Γενάρη, όταν έχει κερδίσει το Πανιόνιο. Ζεστό, δυνατό χειροκρότημα για τον Νιμανί, αφήνει τη θέση του στον